Ζήλια. Πω, θα μείνουμε εδώ 6 ζωές. Πόσα τραγούδια έχουν γραφτεί για τη ζήλια. Φεύγει αυτή. Γιατί το πρώτο τραγούδι εμένα που μου ήρθε στο μυαλό είναι το «Μα φύγε», όταν έρθει εκείνος να με φύγε. Πού να πάει. Εμένα πάλι που μου ήρθε του Αντίπα, ζήλια μου. Υπάρχει άρα. Ζηλεύω πολύ. Που άλλος αγκαλιάζει. Και να ξέρετε, θεωρητικά ακούω μόνο ξένα. Μας έβησες. Αλήθεια. Μας έβησες τώρα. Δεν έπεισα κανένα. Αντίπας. Αυτό νομίζω είναι το αρχαιότερο επάγγελμα, η ζήλια. Πραγματικά κάνω εικόνα τους ανθρώπους στις σπηλιές. Να μην μπορούν να πούνε λέξη, αλλά να ζηλεύουν, ας πούμε, με ένα βλέμμα ή με ένα... Και νομίζω ότι εκφράζεται και με πάρα πολλούς τρόπους. Δηλαδή, αλήθεια. Ναι, η ζήλια είναι ένα συναίσθημα το οποίο μπορεί να λεκτικοποιηθεί, να χρησιμοποιήσουμε λέξεις για να το εκφράσουμε. Μπορεί να είναι έξω λεκτική η επικοινωνία, δηλαδή με βλεμματική επαφή, ναι. Με το να κινηθούμε προς τον άλλον, με το να τσεκάρουμε τον άλλον, με το να μπαίνουμε σε μια διαδικασία να έχουμε... Να το ψάξουμε και τέτοια, εννοείς. Όλες οι αισθήσεις μας. Και επίσης, να σου πω την αλήθεια, θεωρώ ότι η χειρότερη μορφή της ζήλιας, όπως και του θυμού, είναι όταν είναι σιωπηλός, όταν είναι σιωπηλή. Είναι για μένα η χειρότερη μορφή, γιατί ουσιαστικά είναι αψυχολόγητη. Ναι. Ένας άνθρωπος είναι επικίνδυνος, εντός ή εκτός εισαγωγικά, όταν δεν επικοινωνεί το συναίσθημά του, όταν δεν μπαίνει στη διαδικασία να εκφραστεί και όταν δεν μιλάει για αυτό το οποίο στην προκειμένη περίπτωση τον κάνει να ζηλεύει. Ναι. Εκεί μπορεί να γίνει επικίνδυνος. Πώς να μιλήσεις όμως, για τι να πεις? Αχ, αγάπη μου, ζηλεύω, που δεν γίνεται να υποθεί κάτι τέτοιο. Γιατί να μην γίνεται? Γιατί όλοι έχουμε μάθει ότι η ζήλια είναι κάτι κακό, δεν πρέπει να υπάρχει. Και ο θυμός. Και οι ενοχές πιθανώς. Αχ, οι ενοχές, παραπώ τις είχαμένες. Αλήθεια. Ο θυμός μου αρέσει. Με εκτονώνει. Δεν με χαλάει αυτό. Το προσπέρασα και πήγα σε ενοχές κατευθείαν. Πήγα κατευθείαν στις τύψεις και στις ενοχές. Ναι, δηλαδή είμαι εκεί βουτυγμένη. Στην πράξη όμως είναι συναισθήματα τα οποία στην υγιή τους μορφή κάτι εκφράζουν. Δηλαδή, όταν εγώ θυμώνω με τη συμπεριφορά σου, εάν δεν στο εκφράσω, όλο αυτό γίνεται μέσα, είναι ηφαίστειο μέσα μου. Άρα, στην πράξη, εγώ είμαι ένα καζάνι που βράζει, ναι. Και εν δυνάμει επικίνδυνη, γιατί ο εγκέφαλός μου ή ακόμα και το σώμα μου θα χρησιμοποιήσει την παραμικρή αφορμή για να εκφράσει αυτό το συναίσθημα. Γι' αυτό κιόλας και βλέπουμε ανθρώπους που να κάνουν tantrums, να κάνουν εκρήξεις. Μην πω για άλλους τώρα. Εγώ κάνω. Μπορούμε να πούμε και για άλλους. Όχι. Εγώ κάνω τα καλύτερα tantrums. Αντιδράω. Είμαι αντιδραστική. Ναι, γιατί το tantrum είναι μια παρορμητική, αντιδραστική συμπεριφορά, την οποία στην πράξη το άτομο δεν προσπαθεί σε καμία περίπτωση να διαχειριστεί και απλά αφήνεται στο συναίσθημά του. Που παραλύει, έτσι. Δηλαδή, οι άνθρωποι όταν κάνουμε tantrums, εκρήξεις θυμού ή ζήλιας, δεν έχουμε φρένο. Δεν έχουμε. Ναι. Είναι εκείνα τα μαγικά 5 λεπτά του τύπου, είναι αυτό που τον βλέπεις ή την ακούς, τη βλέπεις και τα λοιπά και λες τώρα δεν πλησιάζεις, άστη να τα πει. Ναι, γιατί... Το έχω ακούσει σαν έκφραση, άστη να τα πει και μετά... Ναι, γιατί στην πράξη εκείνη τη στιγμή νιώθεις ότι ο άλλος απλά χρειάζεται να εκτονώσει όλο αυτό το συναίσθημα. Που όμως, σκέψου το, ναι. Είναι σαν να έχει εγκλωβιστεί μέσα στις σκέψεις του, είναι σαν να έχει εγκλωβιστεί σε πράγματα τα οποία δεν έχει πει και όλο αυτό αρχίζει και τον τρώει, τον σκοτώνει. Δηλαδή, σκέψου ανθρώπους οι οποίοι ζηλεύουν. Υπάρχει η αντιδραστική ζήλια, για παράδειγμα, που κάνει κάποιος πολύ αντιδραστικές κινήσεις. Δηλαδή, είναι αυτός που θα ψάξει το κινητό του άλλου, είναι αυτός που θα ψάξει τα social του, είναι αυτός που θα τσεκάρει δεν μου έχει στείλει στο Viber και τι ώρα συνδέθηκε και γιατί δεν μου έχει στείλει και έχει περάσει μια ώρα και 30 πριν από 34 λεπτά.
και ήταν ενεργός πριν από 34 λεπτά και εμένα έχει να μου στείλει 1 ώρα και 37 λεπτά. Και τι ήταν αυτή, και πού ήταν αυτή την 1 ώρα και 3 λεπτά. Με ποιαν μιλούσε και τι έκανε και τι της έταζε. Και εμένα γιατί δεν μου έχει στείλει. Και μήπως αυτό σημαίνει κάτι για τη σχέση μας. Και μήπως αυτό σημαίνει ότι δεν με θέλει. Και μήπως αυτό σημαίνει ότι θα περάσω όλα όσα πέρασα στο παρελθόν. Αυτή είναι η αντιδραστική ζήλια. Ναι, γιατί στην πραγματικότητα το άτομο εγκλωβίζεται σε αντιδράσεις. Αφού όμως δεν αντιδράμε στον άλλον. Μόνοι μας τα λέμε, μόνοι μας τα σκεφτόμαστε. Μόνοι μας τα λέμε, μόνοι μας τα ακούμε οριακά. Γιατί μπαίνουμε σε μια διαδικασία να εγκλωβιζόμαστε. Ναι. Σε συμπεριφορές. Και σε πράγματα τα οποία μας πανικοβάλλουν. Χωρίς λόγο. Πολλές φορές και με λόγο. Πολλές φορές και με λόγο. Γιατί δεν είναι όλα αθώα. Και επίσης, αν ένας άνθρωπος έχει βιώσει ένα τραυματικό γεγονός στο παρελθόν, τον έχουν απατήσει, είναι πολύ πιθανό να είναι πιο ευαισθητοποιημένος, πιο ευάλωτος στη ζήλια. Όμως, ένα πολύ βασικό κομμάτι, ένα don't με κεφαλαία γράμματα, είναι δεν πρέπει να συγκρίνουμε. Δηλαδή, πάλι σύγκριση μπροστά μας σε κάθε μοτίβο. Τρελαθώ. Ναι, σκέψουμε ποιο να συγκρίνουμε. Ποιο να συγκρίνω, τι να συγκρίνω, με τι να συγκρίνω, με ποιο να συγκρίνω. Συγκρίνω εμένα με αυτό που είμαι τώρα και με αυτό που ήμουν στο παρελθόν. Συγκρίνω αυτόν με τον οποίο είμαι μαζί τώρα και με αυτόν που ήμουν μαζί στο παρελθόν. Συγκρίνω τη συμπεριφορά τη δική μου ή τη δική του. Με αυτό που ήμουνα ή που ήταν. Ναι. Ένα μπέρδεμα, μια θόλωση μες στο κεφάλι μας. Όμως όταν εμείς βλέπουμε τον άλλον, για παράδειγμα, να γυρίζει το κινητό του ανάποδα, το μυαλό μας... να το πάρω το κινητό και να το... Θέλουμε να το δώσουμε να το φάει. Ή θέλουμε να το γυρίσουμε κανονικά και να αρχίσουμε να κάνουμε swipe ή να σκρολάρουμε τα πάντα, συνομιλίες του. Ναι, και τι θα καταφέρουμε. Θα μάθουμε αν... Θα πιστούμε. Όχι ρε εσύ Αναστασία. Δεν θα πιστούμε. Γιατί δεν θα μάθουμε κάτι. Αφού θα το πιάνουμε καλά στα χέρια μας, θα σκρολάρουμε. Ναι, αλλά αν ο άλλος μιλάει με κάποιον και συνέχεια διαγράφει μια συνομιλία, μια επικοινωνία, ναι. για ποιο λόγο. Δηλαδή, τι θα κερδίσουμε με αυτό. Τι θα κερδίσουμε εάν εμείς το μόνο που κάνουμε είναι να θέλουμε να παρακολουθήσουμε τον άλλον ή να πηγαίνουμε στη δουλειά του άλλου ή να τσεκάρουμε αν ο άλλος γυρίζει στην ώρα του, δεν γύρισε στην ώρα του. Τι θα κερδίσουμε. Δηλαδή, εάν εμείς θεωρούμε ότι ο άλλος είναι άπιστος ή δεν είναι σωστός απέναντί μας, δεν χρειάζεται να εγκλωβιζόμαστε σε τέτοιες συμπεριφορές. Μπορούμε λίγο να αναρωτηθούμε και για την ίδια μας τη σχέση. Ναι. Αντί να εγκλωβιζόμαστε σε συμπεριφορές καχυποψίας, δυσπιστίας ή παρακολούθησης, θα μπορούσαμε απλά να δούμε την ίδια μας τη σχέση. Από πού ξεκινάς για κάτι τέτοιο? Από τη συζήτηση. Θα πεις στον άλλον θα πεις στον άλλον ότι έχω παρατηρήσει ότι η σχέση μας έχει αλλάξει. Η δυναμική, ναι. Ναι. Θα πεις στον άλλον ότι νιώθω ότι κι εγώ κι εσύ είμαστε πιο απόμακροι. Θα πεις στον άλλον ότι νιώθω ότι δεν επικοινωνούμε όπως επικοινωνούσαμε. Θα πεις στον άλλον ότι νιώθω ότι δεν είσαι τόσο κοντά μου και εγώ τόσο κοντά σου. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό δηλαδή με κεφαλαία γράμματα. Δεν είναι ωραίο να κατηγορήσουμε τον άλλον και να μιλήσουμε σε ένα β' Κάνεις, δεν κάνεις. Όχι, κάνουμε. Δεν κάνουμε. Οι άνθρωποι πάρα πολύ συχνά έχουμε μάθει να κατηγορούμε τους άλλους και ξεχνάμε, αλήθεια ξεχνάμε, ότι τα λάθη μέσα σε μια σχέση είτε συντηρούνται, είτε δημιουργούνται και από τους δύο. Λιγότερα, περισσότερα, δεν έχει σημασία. Δεν τα μετράμε, δεν έχουμε ζυγαριά. Πολλές φορές όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό να σκεφτούμε ότι ακόμα και εμείς αν ανεχόμαστε καταστάσεις, είναι ένα λάθος. Γιατί αν εγώ ανέχομαι τη συμπεριφορά σου, σημαίνει ότι στην πράξη κλείνω τα μάτια σε όλο αυτό. Για τους δικούς μου λόγους, μάλλον. Αλλά κλείνω τα μάτια. Γιατί θέλω για οικονομικούς λόγους να παραμείνουμε μαζί. Θέλω για τα παιδιά μας να παραμείνουμε μαζί. Θέλω για κοινωνικούς λόγους να παραμείνουμε μαζί. Γιατί ο καθένας παραμένει σε μια σχέση για διάφορους λόγους. Όμως η ζήλια κάνει κακό σε εμάς. Είναι τόσο ψυχοφθόρα, είναι τόσο στρεσογόνα, είναι τόσο βασανιστική. Υπάρχει και άλλη κατηγορία εκτός της αντιδραστικής.
Υπάρχει η ζήλια που βασίζεται στο παρελθόν, για παράδειγμα. Είναι η ζήλια η οποία μας εγκλωβίζει σε βιώματά μας. Και όχι μόνο δικά μας, δηλαδή μπορεί στην οικογένειά μου ο πατέρας μου ή η μητέρα μου να είχε απιστήσει ή να είχε δεχτεί απιστία και εγώ με βάση τα βιώματα του παρελθόντος να συγκρίνω τα πάντα με εκείνη τη σχέση τότε. Υπάρχει επίσης και το προληπτικό κομμάτι που είναι ένας μηχανισμός άγχους, αν με ρωτάς, γιατί στην πράξη μπαίνουμε σε μια διαδικασία να κάνουμε μόνιμα σενάρια και να προσπαθούμε να προστατευτούμε θεωρητικά ή να προλάβουμε για να μην πληγωθούμε, για να μην χάσουμε, ξέρω εγώ. Αλήθεια. Αλλά να σου πω κάτι. Εγώ τουλάχιστον έτσι το έχω στο μυαλό μου. Εάν ο άλλος μας έχει απατήσει, έχουμε ήδη χάσει τη σχέση μας. Που είναι πάρα πολύ δύσκολο σαν αποδοχή και σαν συμφιλίωση. Πιο δύσκολο είναι γιατί να μην μου το πει, γιατί να το αποφασίσει μόνος του. Το αποφάσισε, το έκανε. Πες το μου, γιατί συνεχίζει να με κοροϊδεύεις. Είναι και από εμένα όμως μια διαδικασία που κρύβω το κεφάλι μου μέσα στην άμμο. Γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι μπαίνουμε σε μια διαδικασία να κάνουμε ότι δεν βλέπουμε. Ότι έθελο τυφλού. Ναι. Για λόγους ανασφάλειας ή για λόγους οικονομικούς. Ξέρω ανθρώπους οι οποίοι επέλεγαν να μείνουν χρόνια σε σχέσεις για οικονομικούς λόγους. Ναι, πολλές φορές, πολλές ιστορίες. Ανέχονταν πράγματα. Ή γιατί μπορεί τα παιδιά τους να ήταν πολύ μικρά και θέλανε να φτάσουν σε μια ηλικία που να είναι πιο λειτουργικά. Και ανέχονταν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ζηλεύανε. Προσπαθούσαν να παγώσουν τη ζήλια. Στην πράξη όμως, νομίζω ότι κάνουμε μεγαλύτερο κακό. Δεν ξέρω αν κάνουμε και στα παιδιά, αλλά σίγουρα κάνουμε σε εμάς. Γιατί θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι στην προκειμένη περίπτωση η ζήλια είναι ένας μηχανισμός, ένα συναίσθημα το οποίο μας εγκλωβίζει πάρα πολύ, μας πονάει πάρα πολύ, μας κάνει να αμφισβητούμε τον εαυτό μας πάρα πολύ, την αυτοεικόνα μας, την αυτοπεποίθηση μας. Σαν χαστούκι είναι, τεράστια πληγή τώρα. Φυσικά. Σε πιάνει από πάνω μέχρι κάτω, δεν σε αφήνει ησυχία. Και μπαίνουμε σε μια διαδικασία να θυμώσουμε με τον άλλον, με εμάς και να μείνουμε σε μια σχέση που πιθανώς όμως αυτή η σχέση να έπρεπε να έχει τελειώσει χρόνια πριν. Χρόνια. Θα μου πεις, είναι τόσο εύκολο να αποδεχθούμε ότι μια σχέση θα έπρεπε να έχει τελειώσει? Όχι. Έχει να κάνει... Γαμώ το γιατί. Γιατί έχει να κάνει με τα δικά μας βιώματα, με το πώς μας μεγάλωσαν οι γονείς μας, με το να μην θέλουμε να γίνουμε οι γονείς μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εάν οι γονείς μου χώρισαν με άσχημο τρόπο, νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ σημαντικό να θέλω να μην χωρίσω με τον ίδιο άσχημο τρόπο που χώρισαν οι γονείς μου. Ναι, κατάλαβα. Άρα να μην επαναλάβω τα λάθη του παρελθόντος ή τα λάθη των γονέων μου. Οπότε πολλές φορές τελικά εγκλωβίζομαι μέσα σε αυτά τα οποία δεν θα ήθελα να γίνω. Και τελικά εγώ είμαι δυστυχισμένος ή εγώ είμαι δυστυχισμένη. Εγώ δεν περνάω καλά και όλο αυτό με οδηγεί σε συμπεριφορές όπως είναι η ζήλια, όπως είναι ο θυμός. Δεν ζηλεύουμε, ξέρεις, μόνο τον άλλον που μπορεί να είναι ο σύντροφός μας. Πολλές φορές ζηλεύουμε και καταστάσεις τις οποίες θα θέλαμε να έχουμε ή θα θέλαμε να ζήσουμε ή θα θέλαμε να βιώσουμε. Ειδικά τώρα σε μια κοινωνία των social που τα βλέπουμε όλα φάτι μπαστούνι, έτσι ξυπνάμε και τη βλέπουμε την άλλη, πάρτο, Άλπης. Το βλέπουμε τον άλλον, πάρτο, Μαλιμπού. Και εσύ ξυπνάς να πας στη δουλειά, ξέρω. Αλήθεια. Να, μια ωραία ζήλια πρωί-πρωί. Στην πράξη όμως βλέπεις ότι αρχίζουμε εμείς και γινόμαστε κάτι το οποίο δεν θέλουμε, γιατί εστιάζουμε στους άλλους. Καταλήγουμε να έχουμε μια πολύ αρνητική αυτοαντίληψη, αυτοεικόνα, αυτοπεποίθηση. Θυμώνουμε πολύ. Η ζήλια είναι παντρεμένη με το θυμό. Ναι. Θυμώνουμε με τον άλλον, υποθέτω. Και με εμάς. Γιατί τον εμπιστευτήκαμε. Γιατί μείναμε. Γιατί δεν φύγαμε. Που πολλές φορές δεν θέλουμε να φύγουμε, αλλά θυμώνουμε. Θυμώνουμε με τον άλλον. Που όμως πόσο δύσκολο είναι να αποδεχθούμε ότι η ζήλια μας καταστρέφει. Μας καταστρέφει. Ναι, όντως.
Μας κάνει να νιώθουμε τόσο δυσλειτουργικοί μέσα στο μυαλό μας, μέσα στο σώμα μας. Δηλαδή, σκέψου ανθρώπους που μπορεί να παρακολουθούν τους συντρόφους τους. Που μπορεί να είναι μέσα σε αυτοκίνητα. Στα αμάξι απέναντι από το σπίτι. Ο Χριστός. Το έχω κάνει φίλη μου παλιά. Την έχω βοηθήσει κι εγώ. Είμαι πολύ καλή σε αυτό. Αν θέλετε βοήθεια για να παρακολουθήσετε τον σύντροφό σας, η Αναστασία είναι ο άνθρωπός σας. Ναι, γιατί όση ώρα. Ξέρεις, είναι πολύ δύσκολο να παρακολουθείς κάποιον. Δεν το έχω κάνει ποτέ. Βαριέσαι πάρα πολύ. Και με έχει τσαρλατάνο να μιλάω και να λέω αστεία και να κρατάω τη ζωντάνια στο απόγευμα. Και τι κάνεις, κάθεσαι μέσα στο αυτοκίνητο και παρακολουθείς να βγει ο άλλος από την πολυκατοικία? Βέβαια, ναι. Αυτή έκανε κι άλλα βέβαια. Ξέρω εγώ. Δεν θέλω να ξέρω. Άκακα. Ξέρω εγώ, με αρώματα, ξέρεις, τα είχα τυχαία στη γωνία κτλ. Βέβαια, για να. Τώρα είναι και ήδη εκτός της ζωής μου, γι' αυτό μπορώ και μιλάω για αυτούς. Για να μην ευλογήσω τα γένια κανενός, είχε δίκιο. Mm-hmm. Δηλαδή, ο τύπος δεν πήγαινε γυμναστήριο. Να το πω και έτσι. Mm-hmm. Πήγαινε σε μια άλλη δεσποινίδα. Mm-hmm. Επίσης κάπου που βοήθησα. Θα μας είχαν γράψει ειδήσεις τότε. Δηλαδή υπήρχε θυμός, όπως λες και εσύ. Τη συγκράτησα να μην τον κουρέψει. Ναι, όχι κάτι. Πώς το λένε, η ασφάλιση στο αυτοκίνητο, ρε παιδί μου, και έφυγα. Αλλά όταν μετά το βράδυ ξημέρωσε. Του το συζήτησε, βγήκε έξω. Πώς το διαχειρίστηκε? Την πήρα. Θα έσπαγε πράγματα. Χωρίσανε. Τίποτα, δεν το συζήτησε. Σε είδα, πώς με είδες, είσαι τρελή, με ακολούθησες. Ναι, τώρα. Δηλαδή, και όταν κάτι. Εκείνος το αποδέχτηκε. Εστίασε σε αυτό που έκανε η φίλη μου. Okay. Στο γεγονός ότι με παρακολούθησες επειδή είσαι αιμονική ζηλιάρα. Πρόσεξε όμως αυτή τη στιγμή, δηλαδή εκείνος που μου φαίνεται τόσο λάθος, αντί να μπει στη διαδικασία να πει ναι, έχεις δίκιο, δεν ήμασταν καλά, δεν είμαστε καλά, ήτανε λάθος μου. Αλλά έγινε αυτό. Έγινε αυτό και αυτό μου αποδεικνύει ότι δεν μπορώ να είμαι μαζί σου. Όχι, το γύρισε. Το οποίο είναι τόσο λάθος, είναι τόσο ισχυρή δειλία από τον άλλον, γιατί στην πραγματικότητα προσπαθεί να το προβάλλει στην κοπέλα. Όχι. Πες ότι ξέρεις κάτι. Ναι, μπορεί να ζηλεύεις. Μπορεί να με παρακολούθησες. Όλο αυτό έδειξε απλά ότι δεν είμαστε καλά μαζί. Λάθος μου, λάθος σου, λάθος στις σχέσεις μας. Ναι. Είναι τόσο σημαντικό να είστε ειλικρινείς, να επικοινωνήσετε. Δηλαδή, είναι σημαντικό να επικοινωνήσετε και τη ζήλια που νιώθετε. Δηλαδή, εμένα, στο μυαλό μου είναι τόσο σημαντικό να επικοινωνήσουμε το συναίσθημά μας. Να πούμε ότι ξέρεις κάτι, ζηλεύω γιατί νιώθω ότι δεν είμαστε καλά μαζί. Μπορεί η σχέση η οποία έχουμε, ζήλια μπορεί να νιώθουμε και σε μια επαγγελματική σχέση. Μην σκεφτόμαστε μόνο τις ερωτικές σχέσεις. Ναι, όντως. Αλήθεια. Δηλαδή πραγματικότητα. Ναι, σε μια οικογενειακή, σε μια φιλική, με τα αδέλφια μας μπορεί να νιώθουμε ζήλια. Να νιώθω, για παράδειγμα, ότι η μητέρα μου έκανε στον αδελφό μου, στην αδελφή μου, κάτι το οποίο δεν έκανε σε μένα. Και εγώ να νιώσω ζήλια, γιατί νιώθω εκτεθειμένη, νιώθω υποδέστερη, νιώθω υποτιμημένη, νιώθω ρηγμένη, και εγώ να νιώσω θυμό προς τη μητέρα μου και προς την αδελφή μου. Γιατί νιώθω ότι και εκείνη δεν έβαλε τα ωριά της, δεν είπε όχι. Νιώθω ότι η μητέρα μου εμένα μπορεί να με θεωρεί δεδομένη, οπότε προσφέρει εντός ή εκτός εισαγωγικών μόνο στην αδελφή μου. Και εγώ να αρχίσω να νιώθω ζήλια. Και αυτό να με κάνει να παρακολουθώ, να γίνω πιο καχύποπτη, πιο δύσπιστη, να νιώθω, να βλέπω τι κάνουνε, να ελέγχω σε εκείνη να έφτιαξε κολοκυθάκια και μεστά. Σε μένα δεν έφτιαξε. Γιατί δεν έφτιαξε. Ναι. Γιατί εγώ είμαι καλή μαγείρισα και μου λέει εσύ τα καταφέρνεις πάντα. Εσύ τα καταφέρνεις πάντα. Αυτό είναι κάτι τραγικό. Μην το πείτε ποτέ. Είναι πάρα πολύ άσχημο. Σου έχω εμπιστοσύνη, θα τα πας τέλεια. Σου έχω εμπιστοσύνη, εσύ τα καταφέρνεις. Σου έχω εμπιστοσύνη, ο αδελφός σου ή η αδελφή σου δεν μπορεί να το κάνει. Μην το πείτε ποτέ. Είναι λάθος. Είναι λάθος γιατί γεννάει θυμό, είναι λάθος γιατί γεννάει συγκρίσεις, είναι λάθος γιατί μας κάνει να νιώθουμε υποδέστεροι και άσχημα μέσα σε όλο αυτό. Μα εγώ και μόνο που το είπες τώρα σαν παράδειγμα ένιωσα ησυχτήρ στην τελική εγώ αυτό που τα καταφέρνω, άρα να μην με φροντίσει εμένα ποτέ κανείς, να μην με προσέξει εμένα. Ένα, και δεύτερον, και τι πειράζει αν τα καταφέρω. Τι πειράζει αν είμαι καλή, αν είμαι δυνατή. Τι πειράζει.
μπορώ να είμαι καλή και μπορείς και εσύ να μου πεις, ξέρεις κάτι, Ελενά, σου έφτιαξα και ένα γλυκό, κορίτσα μου. Μπορεί να έχεις φτιάξει. Δεν πειράζει, ξεκουράσου. Πάρε αυτό. Ωραίο. Στο φτιάξα. Δεν χρειάζεται να θεωρείς ότι εγώ μπορώ να τα καταφέρω και ότι μπορώ να τα απεξέλθω. Το μεγαλύτερο βάρος που μπορείτε να δώσετε σε κάποιον, σύντροφο, συνεργάτη, παιδί, αδελφό, οτιδήποτε, είναι το να του πείτε, ξέρω ότι εσύ μπορείς να τα καταφέρεις όλα. Όχι. Και οι πιο δυνατοί άνθρωποι να είμαστε, υπάρχουν κάποιες φορές που θέλουμε απλά να ακουμπήσουμε στους άλλους. Ναι. Που θέλουμε απλά να νιώσουμε ότι υπάρχει ένας άνθρωπος στον οποίο μπορούμε να ακουμπήσουμε και να μας το προσφέρει αυτό αβίαστα, απλόχερα. Θα είναι η πίτα που θα σου φτιάξει η μαμά σου, θα είναι η αγκαλιά που θα μας προσφέρουν, οτιδήποτε. Δώστε το απλόχερα, πάρτε το απλόχερα. Γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο βάρος να νιώθουμε ότι εμείς πρέπει να ανταπεξέλθουμε στις προσδοκίες που έχουν οι άλλοι και επίσης είναι πάρα πολύ άσχημο να νιώθουμε ένα αίσθημα αδικίας και ότι οι άλλοι έχουν πράγματα γιατί μπορεί να είναι ευάλωτοι, αδύναμοι ή απλά να μην είναι good enough, αρκετά καλοί σε όλο αυτό και ότι εμείς, επειδή είμαστε αρκετά καλοί, επειδή εγώ κάνω καλό time management, δεν χρειάζεται να μου προσφέρεις, αφού μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Ή, για να σου είμαι πιο ειλικρινής, γιατί να χρειαστεί να εξουθενωθώ για να μπορέσω, δεν μπορείς λίγο να με προστατεύσεις? Σωστό αυτό. Ωραίο. Γιατί να με κάνεις να ζηλέψω? Γιατί να με κάνεις να νιώσω αδικημένη? Γιατί να με κάνεις να νιώσω άβολα? Γιατί να με κάνεις να νιώσω ότι εγώ δεν έχω τα ίδια δικαιώματα? Γιατί να με φορτώνεις μόνο με υποχρεώσεις? Γιατί να νιώσω ζήλια για αυτό το οποίο δίνεις στους άλλους? Για να νιώσεις ζήλια σημαίνει ότι δεν το δίνεις εσένα. Ναι. Και εκεί γεννιέται η σύγκριση. Και η σύγκριση γεννάει ζήλια. Γιατί νιώθεις ότι εσύ πρέπει να παλέψεις. Πρέπει να το πεις. Θυμάμαι μια θεραπευόμενη μου που μου έλεγε «Μα εγώ δεν θέλω να ζητάω. Θέλω ο άλλος μόνος του να το κάνει». Άμα το ζητήσω δεν το θέλω πια. Αν το καλοσκεφτούμε, έχει ένα δίκιο. Απλά, ταυτόχρονα, εάν δεν επικοινωνήσουμε αυτά τα οποία μας ενοχλούν, δεν θα μπει και ο άλλος σε μια διαδικασία να ξεβολευτεί. Ναι, ίσως όχι όλοι. Ναι. Ίσως όχι όλοι. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν καμπανάκια υπενθύμησης, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να ακούνε πράγματα και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να δούνε, να νιώσουν ή να ακούσουν και τα όρια των αντοχών και των ανοχών μας. And that's okay. That's okay, αλήθεια. Δεν είναι κακό. Και κάποιες φορές πρέπει να προστατεύσουμε τον εαυτό μας από αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Όπως είναι πάρα πολύ σημαντικό να επικοινωνήσουμε στον άλλον ότι ξέρεις κάτι, η συμπεριφορά σου με κάνει να νιώθω άβολα, να νιώθω ζήλια, γιατί νιώθω ότι κοιτάζεις μια άλλη κοπέλα ή γιατί δεν περνάμε χρόνο μαζί ή γιατί μήπως δεν θέλεις να είμαστε μαζί. Ναι. Αλλά, να σου πω κάτι, νομίζω το μήπως δεν θέλεις να είμαστε μαζί, που στην πράξη είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση και μπορεί να δημιουργεί τη δική μας ζήλια, είναι μια δύσκολη ερώτηση γιατί έχει μια δύσκολη απάντηση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ακούσουμε από τον άλλον ότι μπορεί να μην θέλει να είναι μαζί μας. Όντως ρε γαμώτα. Πραγματικά. Και ας το έχουμε σκεφτεί κι εμείς. Ναι, γιατί εμείς μπορούμε να το κάνουμε σενάριο, γιατί εμείς μπορούμε να το καλλιεργούμε. Όχι, ας το έχουμε σκεφτεί κι εμείς, εννοώ ότι ας το έχουμε σκεφτεί κι εμείς ότι δεν εγώ τώρα θέλω να είμαι μαζί του. Ναι. Αν το ακούσει από τον άλλον, είναι σαν να έχεις φάει 2 χαστούκια μαζί. Ναι. Και ας ήσουν πριν 10 λεπτά στο σπίτι και ας αναρωτιώσουν το ίδιο. Δεν ξέρω γιατί. Ναι, γιατί είναι διαφορετικό να το ακούμε και διαφορετικό να το λέμε. Πραγματικά. Υπάρχει κάτι να τη θασεύσουμε τη ζήλια, να δράσουμε κάπως πάνω σε αυτήν, να σου πω κάτι, νομίζω... Να το διαχειριστούμε. Νομίζω ότι
για μια ακόμα φορά η σωστή επικοινωνία, η ολοκληρωμένη επικοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντική. Το να βάλουμε κάποια όρια στον άλλον, ότι ξέρεις κάτι, αυτό που κάνεις μου προκαλεί ζήλια ή με κάνει να νιώθω άβολα. Το να του μιλήσουμε. Θα σου πει ο άλλος κακός. Πώς επανέρχεσαι από το κακός? Ναι, αλλά μήπως όμως το κακός του στην πράξη δείχνει αυτό που και εκείνος θέλει. Μπορεί και εκείνος να μην έχει τη δύναμη να μας πει ότι δεν θέλει να είναι μαζί μας. Οπότε εκεί θα πρέπει εμείς να αναρωτηθούμε, εμείς τελικά θέλουμε να είμαστε μαζί του? Ναι. Γιατί η ζήλια μας μπορεί να δείχνει ότι εμείς ζηλεύουμε για αυτό που δεν έχουμε και ποτέ όμως δεν σκεφτόμαστε ότι θα μπορούσαμε να το έχουμε κάπου αλλού. Ναι, γιατί σκεφτόμαστε ότι όλοι είναι το ίδιο. Πού να φύγω τώρα από εδώ, σιγά μη βρω καλύτερα. Σωστό. Πού να βρω επίσης... Μήπως ζητάω πολλά, μήπως είμαι υπερβολική. Αλήθεια, αμφισβήτηση του εαυτού μας, των ικανοτήτων μας, της αξίας μας και ένα εγωκεντρικό κομμάτι, ένα εγωιστικό κομμάτι. Όχι, θέλω να μείνει μαζί μου εδώ, θέλω να παραμείνουμε σε αυτή τη σχέση, που τελικά όμως αξίζει να παραμείνουμε. Δηλαδή, γιατί να μείνω σε μια σχέση που με κάνει να νιώθω δυσλειτουργικά ή δυσλειτουργική ή δυσλειτουργικό? Είδα ένα βιντεάκι χθες που έλεγε ένας τύπος, εξηγούσε ότι ένα μεγάλο κομμάτι, ένας λόγος που μένουμε, είναι επειδή αυτό που πραγματικά φοβόμαστε είναι ότι στον επόμενο άνθρωπο, στην επόμενη ας πούμε σχέση, μπορεί να δούμε ότι ο σύντροφός μας δίνει αυτά που δεν έδινε σε εμάς και που τα ζητούσαμε κιόλας. Και στην επόμενη τα δίνει απλόχερα μόνος του. Το οποίο όμως, να σου πω κάτι, αυτό θα μας κάνει να θυμώσουμε και να ζηλέψουμε και να νιώσουμε άβολα. Στην πράξη όμως και εμείς μπορεί στην επόμενή μας σχέση να τα λάβουμε, να περνάμε καλά, να θέλουμε να δώσουμε. Δηλαδή, αυτό που και ο άλλος θα κάνει, θα δίνει στην επόμενη σύντροφό του πράγματα, μπορεί και εμείς να το βιώσουμε στην επόμενη μας σχέση. Εμείς κινούμαστε με έναν θυμό και με μια ζήλια και με μια δυσλειτουργικότητα, γιατί είναι σαν να θέλουμε να τιμωρήσουμε τον άλλον. Ναι, αλλά τελικά, για να σου είμαι ειλικρινής, νομίζω ότι όταν μπαίνουμε σε μια λογική να θέλουμε να τιμωρούμε τον άλλον, τιμωρούμε τον εαυτό μας, μένοντας σε σχέσεις που μάλλον θα έπρεπε να έχουν τελειώσει χθες. Άρα, εγώ έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι, είναι ότι αναγνωρίζουμε το συναίσθημα, το επικοινωνούμε ουσιαστικά και ειλικρινά και ότι εγώ μπορεί να ζητούσα και βοήθεια. Επαγγελματική εννοώ. Να ζητήσουμε βοήθεια, να είμαστε δεκτικοί στο να ακούσουμε αυτά που να διαχειριστώ δηλαδή πράγματα, να το... Ναι. Και ας μη σκεφτόμαστε τη ζήλια μόνο σαν ένα αρνητικό συναίσθημα, αλλά ας σκεφτούμε ότι η ζήλια κάτι θέλει να μας πει. Όλα τα συναισθήματα θέλουν να μας πούν κάτι. Ότι κάτι δεν διαχειριζόμαστε, ότι δεν φροντίζουμε τον εαυτό μας, ότι νιώθουμε ένα αίσθημα ανεπάρκειας. Όλα αυτά είναι ζήλια. Ναι. Όλα αυτά θέλει να μας τα πει. Ότι δεν εκτιμάμε τον εαυτό μας, ότι δεν θαυμάζουμε τον εαυτό μας, ότι εστιάζουμε στον άλλον και κοιτούμε τι κάνει ο άλλος και δεν κοιτάζουμε το τι κάνουμε εμείς. Ναι. Δέστε ακόμα και τη ζήλια σαν μία ευκαιρία εξέλιξης του εαυτού σας. Ας κρατήσουμε αυτό. Ωραία. Αμήν. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε.